Η Αγλαία Δημητριάδη, όπως ήταν το πραγματικό όνομά της, ζήτησε από τον Νίκο Γκάτσο να την ξαναβαφτίσει, για να μην μεγαλώσει στη σκιά του ονόματος της μεγάλης της αδελφής, της Μαρίας Δημητριάδη. Και έτσι η Αγλαία άφησε πίσω της όνομα και οικογενειακή ιστορία και ανέβηκε στη σκηνή σαν Αφροδίτη Μάνου. Τραγουδίστρια, συνθέτης και στιχουργός, ξεδίπλωσε το ταλέντο της στο ελληνικό ελαφρολαϊκό και έντεχνο τραγούδι. Έγραψε τραγούδια, μελοποίησε ποίηματα του Βάρναλη, του Ρίτσου, του Άρη Αλεξάνδρου, του Ελίτη. Μεγάλα ονόματα της ελληνικής μουσικής σκηνής κοντά της, συνεργάτης της. Θοδωράκης, Χατζηδάκης, Σαββόπουλος, Κελαϊδόνης, Παπακοσταντίνου, Μαχαιρίτσας. Τον Ιούνιο του 1984 κυκλοφορεί ο δίσκος «Νυχτερινή εκπομπή». Στη νυχτερινή εκπομπή η Μάνου στο τιμόνι μας πάει βόλτα στους δρόμους της Αθήνας. Στον ίδιο δίσκο ακούμε και το τραγούδι «Γκάζι Ταύρος». Ένα τραγούδι αυτοβιογραφικό, αλλά και μια φωτογραφία μιας γενιάς ορόσημο για το φεμινιστικό κίνημα στην Ελλάδα. Βιβλία όπως «Το τέλος της ντροπής» και ποίηματα όπως το «Τρία κλικ αριστερά» γίνονται τραγούδια που υμνούν τη γυναίκα ελεύθερη και χωρίς ντροπές.